Γιάννης και στα χέρια μου κρατάω το νέο Samsung Galaxy Note 8. Μόλις μας ήρθε από τη Samsung, σήμερα είναι διαθέσιμο και στα ελληνικά καταστήματα. Είναι ένα βαχύτερο της εταιρείας που έχει κλέψει τις εντυπώσεις στο τελευταίο διάστημα και ήρθε η ώρα να το δούμε από κοντά. Πάμε! Έχουμε λοιπόν μπροστά μας το Note 8, το οποίο μας ήρθε σήμερα από την Samsung. Είναι από σήμερα διαθέσιμο και στα καταστήματα, στα μεγάλα καταστήματα λιανικής και στα καταστήματα των παρόχων κινητής τηλεφωνίας. Δυστυχώς δεν μας ήρθε στο original κουτί του, αλλά έχουμε τουλάχιστον τα παραλυκόμενά του και μπορούμε να σας τα δείξουμε. Πάμε λοιπόν να τα δούμε ένα προς ένα. Αυτό υπενθυμίζουμε ότι είναι ένα πρώτο βίντεο, δεν είναι το full review βίντεο, το οποίο θα έρθει μέσα στην επόμενη εβδομάδα, αφού έχουμε μερικές μέρες χρήσης, έχουμε γράψει ώρες μέρες χρήσης με το Note 8 για να σας μεταφέρουμε τις εντυπώσεις μας. Έχουμε λοιπόν τον φορτιστή, ο οποίος είναι ταχυφορτιστής φυσικά, έχει output στα 9V 1.67A ή στα 5V 2A και υποστηρίζει φυσικά Quick Charge. Έχουμε το πινάκι εξαγωγής του SIM Tray. Έχουμε ανταλλακτικά ear cups για τα ακουστικά. Έχουμε εδώ ένα λαμάκι μαζί με τις ακίδες, αυτά αφορούν το S Pen, είναι ανταλλακτικές μύτες για το S Pen. Έχουμε φυσικά το καλώδιο USB σε USB Type-C, σε μήκος βλέπετε πόσο είναι περίπου, και έχουμε τα ακουστικά, όπως προείπαμε, ακουστικά ψήρες με braided καλώδιο της Samsung. Αυτός είναι ο τύπος τους, φυσικά είναι σε συνεργασία με την AKG και είναι σχεδιασμένα ώστε να μπορούν να εκμεταλλευτούν τις δυνατότητες αναπαραγωγής ήχου του Note 8. Ένα ανταπτοράκι το οποίο είναι από θηλυκό USB α σε Type-C αρσενικό, βλέπετε το ανταπτοράκι, και φυσικά ένα ανταπτοράκι ακόμα το οποίο είναι από micro USB θηλυκό σε USB Type-C αρσενικό. Όλα αυτά τα ανταπτοράκια κάποια στιγμή δεν θα συμπεριλαμβάνονται στα smartphones, συσκευασίες, καθώς θα μας είναι αχρίαστα, αλλά τώρα που είναι μια μεταβατική περίοδος από το micro USB το version 2 στο Type-C, είναι λοιπόν ανάγκη να τα έχουμε. Έχουμε λοιπόν στα χέρια μας το Note 8 σε μαύρο χρώμα. Να υπενθυμίσουμε ότι θα είναι διαθέσιμο και σε χρυσό, σε grey, deep sea blue και star pink, αλλά βέβαια όχι όλα αυτά τα χρώματα απαραίτητα στην Ελλάδα, ειδικά το τελευταίο, το star pink, δεν είναι να έρθει στην Ελλάδα ή στην Ευρώπη. Δεν το έχουμε σετάρει καν, μόλις το ανοίξαμε. Όπως είπαμε, θα ακολουθήσει πιο αναλυτικό βίντεο. Ας το δούμε λίγο εξωτερικά πρώτα σαν φυσικές διαστάσεις. Για σύγκριση έχουμε μαζί μας ένα S8, το κινητό της Samsung που παρουσιάστηκε την άνοιξη που μας πέρασε. Βλέπετε λοιπόν το S8, όχι το S8 Plus, το απλό S8, δίπλα ακριβώς στο Note 8. Ποιες είναι οι διαφορές τους σε διαστάσεις. Ας τα βάλουμε και το ένα πάνω στο άλλο για να δείτε, να πάρετε μια ιδέα. Το S8 Plus λοιπόν είναι πολύ κοντά στο ύψος του Note 8, ίσως όχι στο φάρδος. Πάμε να τα δούμε και από την πίσω μεριά. Εδώ έχουμε λοιπόν δίπλα-δίπλα το S8 και το Note 8. Βλέπετε τις διαφορές. Στο πίσω μέρος αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ο αισθητήρας δακτυλικών αποτυπωμάτων, ο οποίος στο S8 βλέπετε που κάθεται το δάχτυλό μου ενώ κρατάω τη συσκευή κανονικά. Στο Note 8, με ένα κανονικό χέρι όπως το δικό μου, πρέπει να τεντωθώ αρκετά για να τον φτάσω, το οποίο σημαίνει ότι αν το κρατάω κανονικά ώστε να μπορώ να το χειρίζομαι με τον αντίχειρα όπως θα έκανα με οποιοδήποτε τηλέφωνο, ακριβώς έτσι λοιπόν ο δείκτης μου φτάνει εδώ, μέχρι εδώ. Δεν μπορώ να φτάσω εκεί, πρέπει να αλλάξω κράτημα στο τηλέφωνο για να μπορέσω να φτάσω τον αισθητήρα δακτυλικών αποτυπωμάτων. Είναι λοιπόν μια συσκευή που δίνει εξ αρχής την εντύπωση πως είναι καλύτερο να χρησιμοποιείται με τα δύο χέρια. Μπορεί και με το ένα φυσικά, αλλά ιδανικά με τα δύο. Βλέπετε την dual camera, πως έχει αλλάξει η τοποθέτηση των καμερών και των αισθητήρων στο πίσω μέρος για να ταιριάξει από την μία συσκευή στην άλλη. Dual camera,
ο fingerprint sensor παραμένει στα δεξιά της. Στο εμπρός μέρος, πάνω, δίπλα από το ακουστικό, έχουμε και τους αναγνώστες ήριδας και προσώπου. Εν πάση περιπτώσει, ας κάνουμε μια τελευταία σύγκριση, η οποία είναι σύγκριση βάρους, πραγματικού βάρους, μεταξύ των δύο αυτών συσκευών. Μηδενίζουμε λοιπόν τη ζυγαριά μας. Το S8 ενδεικτικά, που είναι μια ελαφριά συσκευή, είναι στα 150 γραμμάρια και το Note 8, όπως το έχουμε, είναι στα 189 και κάτι γραμμάρια. Για όποιον ενδιαφέρεται λοιπόν τόσο πολύ για το βάρος της συσκευής αυτής. Πάμε λίγο να το ανοίξουμε, να το σετάρουμε, να δούμε κάποια βασικά πράγματα και τα υπόλοιπα στο αναλυτικό βίντεο. Αποδοχή όλων των όρων και των προϋποθέσεων για τις ανάγκες αυτού του βίντεο. AMOLED οθόνη καλύπτεται από Gorilla Glass 5, κρύσταλλο ανθεκτικό έχουμε και στο πίσω μέρος της συσκευής, της οποίας το πάχος είναι στα 8,6 χιλιοστά. Δεν θα συνδεθούμε τώρα στη Google, παράληψη. Και η ανάλυση της οθόνης είναι 1440x2960 pixels, η οποία όμως μπορεί και να αλλάξει για εξοικονόμηση ενέργειας σε ορισμένες περιπτώσεις. Εδώ έχουμε τη δυνατότητα ρύθμισης των βιομετρικών χαρακτηριστικών για το ξεκλείδωμα. Θα κάνουμε τον αισθητήρα δακτυλικών αποτυπωμάτων για αρχή, να δούμε πώς λειτουργεί. Ας βάλουμε και ένα μοτίβο, αφού μας ζητείτε. Πολύ ωραία. Και πάμε να σαρώσουμε το δακτυλικό αποτύπωμα. Χρειάζεται φυσικά κάποιες φορές για να διαβάσει ολόκληρο το αποτύπωμά μας. Το αλλάζουμε τη θέση, μία πάνω, μία κάτω, αριστερά-δεξιά, ώστε να ολοκληρωθεί το σκανάρισμά του. Έτοιμο. Μπορούμε να διαλέξουμε τι προβάλλεται στην οθόνη κλειδώματος. Προχωράμε. Ναι, τα αποδεχόμαστε, προχωράμε, θα σας βοηθήσουμε. Εδώ μπορείτε να επιλέξετε ποιες θα είναι οι έξτρα εφαρμογές που έχει μέσα η συσκευή. Αν λοιπόν δεν θέλετε κάποια από αυτές, μπορείτε πολύ απλά να την αποεπιλέξετε. Εδώ είναι οι εφαρμογές της Google. Βλέπετε οι οποίες είναι οι στάνταρ εφαρμογές. Καλό λοιπόν είναι που μας δίνεται αυτή τη δυνατότητα να το κάνουμε αυτό. Μπορείτε φυσικά και σας προτείνουμε να συνδεθείτε στο Samsung λογαριασμό, καθώς μπορείτε να απολαύσετε κάποιες έξτρα λειτουργίες, προνόμια, εφαρμογές. Και φυσικά μπορείτε να μεταφέρετε και εύκολα τα δεδομένα από το παλιό σας τηλέφωνο στο καινούριο. Εδώ μπορείτε να δείτε ότι είναι αυξημένο ένα battery save mode και το πώς ακριβώς λειτουργεί. Ορισμός διάταξης οθόνης, κάνουμε αποδοχή και αυτών και κάπου εδώ τελειώνει το σετάρισμα του Note 8. Μας υποδέχεται η επιφάνεια εργασίας, κατευθείαν και το Bixby μόλις έκανα swipe από αριστερά προς τα δεξιά, αργότερα. Είπαμε λοιπόν για την οθόνη, η οποία βλέπετε είναι εντυπωσιακή. Μάλιστα η Samsung επιτρέπει τη δυνατότητα να κρύβονται ακόμα και τα soft buttons στο κάτω μέρος. Ειδικό χαρακτηριστικό που έχει το Note και δεν το έχει άλλη συσκευή, φυσικά ειδικό χαρακτηριστικό αυτών των συσκευών Note είναι το S Pen, το οποίο τοποθετείται σε αυτή την οπή στο κάτω μέρος και βγαίνει όχι τραβώντας το αλλά πιέζοντάς το ώστε να βγει λίγο και στη συνέχεια το τραβάτε προς τα έξω το πλήκτρο πάνω του. Μπορείτε λοιπόν να κάνετε αρκετά πράγματα για το S Pen, μπορείτε να δημιουργήσετε σημειώσεις, γρήγορες σημειώσεις ακόμα και με κλειδωμένη την οθόνη στο Note 8, μπορείτε να επιλέξετε ένα τμήμα της οθόνης για να κρατήσετε επίσης πάνω κάποια σημείωση ή ουσιαστικά κροπάρετε την οθόνη για να στείλετε κάτι κάπου, μπορείτε να το μοιραστείτε, μπορείτε να κάνετε ανάγνωση του κειμένου που υπάρχει και να αντιγράψετε αυτό το κείμενο, είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Εδώ κάτω αριστερά βλέπετε μια βούλα η οποία αν την πιέσω δύο φορές ουσιαστικά μου επιτρέπει να κρύψω τα τρία πλήκτρα στο κάτω μέρος ώστε όλη η οθόνη να είναι ουσιαστικά κενή, δηλαδή να μην μας καταλαμβάνουν ούτε αυτά κάποια pixels, και αν θέλω να τα εμφανίσω κάνω ένα απλό swipe προς τα πάνω και εμφανίζονται και πάλι τα back button. Εδώ
Εμφανίζονται και πάλι λειτουργίες του S Pen. Μπορούμε λοιπόν να τραβήξουμε ένα screenshot και να γράψουμε πάνω οτιδήποτε θέλουμε, να κρατήσουμε κάποια σημείωση, να γράψουμε κάτι και να το στείλουμε πάλι, να το μοιραστούμε πάρα πολύ εύκολα. Απόρριψη. Άλλες λειτουργίες του S Pen. Μπορείτε να φτιάξετε γκυφάκια ή να στείλετε ένα ζωντανό μήνυμα. Ωραίες χαριτωμένες λειτουργίες θα λέγαμε, αλλά και πιο χρήσιμες όπως η μετάφραση. Μπορείτε λοιπόν να κάνετε άμεση μετάφραση με το S Pen πάνω από μία λέξη που διαβάζετε στο ίντερνετ, για παράδειγμα σε κάποια σελίδα, ή να ακούσετε και την προφορά της λέξης μέσω του πλήκτρου αυτού αγγλικά. Μπορούμε λοιπόν, βλέπετε εδώ, υποστηρίζεται μετάφραση από τα αγγλικά στα ελληνικά. Για να δούμε άλλες λειτουργίες. Εδώ μπορείτε να προσθέσετε και άλλες συντομεύσεις σε διάφορες εφαρμογές. Μπορείτε να κάνετε μεγέθυνση, γρήγορη προεπισκόπηση, τα προσθέτουμε εδώ, και φυσικά οποιοδήποτε από τα apps θέλετε να υπάρχει και εδώ. Ενώ δεν έχει χαθεί και η λειτουργία των πλαισίων Edge, των οποίων γνωρίσαμε η πρώτη φορά στα Galaxy που είχαν την κυρτή οθόνη στο πλάι, όπως θα θυμάστε στο πρώτο Edge. Υπάρχει λοιπόν αυτή η λειτουργία ώστε να προσθέτετε στο δεξί μέρος οθόνης και να κάνετε swipe να εμφανίζονται εδώ αυτές οι συντομεύσεις. Για όσους χρησιμοποιούν αυτή τη λειτουργία παραμένει, και φυσικά το πλήκτρο αυτό μπορείτε να το μετακινήσετε και όπου εσείς θέλετε και όπου σας βολεύει. Πάμε σε ρυθμίσεις. Φυσικά η συσκευή θα τρέξει και Android Oreo. Αυτή τη στιγμή αυτή που έχουμε στα χέρια μας έχει Android 7.1.1. Είναι το model number NI950F και διαθέτει το Snapdragon 835. Η συσκευή που έχουμε στα χέρια μας έχει το Exynos 8895, το οκταπίνο chipset της Samsung στο εσωτερικό της, και συνδυάζεται μαζί με 6 GB μνήμης RAM. Πάμε εδώ να δούμε στην διαχείριση της συσκευής, πρέπει να είναι, όχι, είναι στην διαχείριση της συσκευής αυτή την επιλογή. Εδώ κάνει και ένα γρήγορο τσεκάρισμα για να μας πει αν όλα είναι καλά και αν θέλουμε να βελτιστοποιήσουμε την λειτουργία της. Εδώ είναι λοιπόν η μνήμη RAM, βλέπετε ότι καταλαμβάνονται αυτή τη στιγμή 2,5 GB από τα 6 GB. Εδώ είναι ο αποθηκευτικός χώρος, ο οποίος είναι 64 GB σε αυτή τη συσκευή και εκ των οποίων καταλαμβάνονται τα 12,5. Ταυτόχρονα η συσκευή κάνει και τα update της. Μην σας προξενεί κάποια εντύπωση αυτό. Notification bar, μπορούμε να ρυθμίσουμε εδώ τη φωτεινότητα της οθόνης. Μπορούμε να έχουμε τη φωτεινότητα πάνω-πάνω, αν λοιπόν το προτιμάμε αυτό, ώστε μόλις τραβάμε κάτω το notification bar να εμφανίζεται η ρύθμιση της φωτεινότητας. Φυσικά εδώ δεν έχει κάτι που δεν θα περιμέναμε. Υπάρχει και το φίλτρο μπλε φωτός για το βράδυ, για να ξεκουράζονται τα μάτια μας. Να το, τώρα ενεργοποιήθηκε. Ακριβώς τώρα. Κάποιοι χρήστες το προτιμούν και το χρησιμοποιούν και αρκετά μάλιστα. Ας το ενεργοποιήσουμε για τώρα. Πάρα πολύ ωραία φαίνω του Note. Για τις διαστάσεις σας είπαμε την εικόνα μας, ο αντίχειρας πέφτει ακριβώς πάνω στο power lock button, τα volume buttons είναι εδώ, προσπαθώ να τα φτάσω με τον δείκτη, δεν μου είναι και ό,τι πιο εύκολο, με το αριστερό χέρι φυσικά είναι πάρα πολύ εύκολο, και εδώ είναι και το Bixby button, το οποίο ανοίγει τον γνωστό πλέον assistant της Samsung. Να πούμε, είπαμε για το εσωτερικό του hardware, να πούμε ότι δέχεται microSD κάρτα έως 256 GB και η συσκευή είναι IP68 certified, οπότε είναι διάβροχη και προστατευμένη απέναντι και στην σκόνη. Θα μιλήσουμε και λίγο πιο αναλυτικά για τις κάμερές της. Θέλω μία να βγάλω το tray, μιας που αναφερθήκαμε στην SD. Έχουμε λοιπόν το tray, το οποίο μπορεί να δεχθεί την nanoSIM και την microSD. Εντύπωση προκαλεί ότι είναι εύκαμπτο πλαστικό, οπότε πιο ανθεκτικό, αλλά θέλει και λίγη προσοχή, έτσι κι αλλιώς δεν θα το βάζετε και θα το βγάζετε συχνά. Το τοποθετούμε και πάλι στη θέση του για να συνεχίσουμε να επεξεργαζόμαστε την συσκευή.
Έχει μπαταρία με χωρητικότητα 3.300 mAh και επίσης φυσικά έχει και τα διάφορα power saving modes ώστε η αυτονομία να είναι σε ικανοποιητικά επίπεδα για μια τέτοια συσκευή. Η ίδια η Samsung σε απάντηση που έδωσε όσον αφορά την μπαταρία και το γιατί δεν είναι μεγαλύτερη από του S8 Plus για παράδειγμα, είπε ότι είναι μειωμένη η κατανάλωση συσκευής χάρη στο καινούριο hardware, οπότε δεν χρειαζόταν μεγαλύτερη μπαταρία. Αυτή είναι η επίσημη απάντηση. Πάμε να δούμε λίγο τις κάμερες, κυρίως την dual κάμερα που μας ενδιαφέρει, στο Note 8. Η εφαρμογή της κάμερας είναι εδώ. Και σαν setup, όχι δεν θέλουμε, σαν setup, ας βάλουμε το πενάκι εδώ. Άμπρα. Έχουμε λοιπόν dual κάμερα στο πίσω μέρος με αισθητήρες 12 MP. Έχουμε έναν φακό 26 χιλιοστά με 1,7 διάφραγμα face detection autofocus και έναν τηλεφακό 52 χιλιοστά με διάφραγμα 2,4 και autofocus. Φυσικά υπάρχει optical image stabilization, μπορεί να κάνει η συσκευή έως 2 επί optical zoom και ψηφιακό zoom έως 10 επί. Ακόμα και με αυτό όμως βλέπετε ότι δεν χαλάει η ποιότητα της εικόνας. Είναι μία από τις καλύτερες κάμερες αυτή τη στιγμή στην αγορά, αν όχι η καλύτερη, και θα επιβεβαιωθεί αυτό που λέμε και με τις λήψεις μας αργότερα, είμαστε σχεδόν σίγουροι. Έχουμε το Dual LED Dual Tone Flash φυσικά, που είναι απαραίτητο σε οποιαδήποτε κάμερα, και η εμπρόστια κάμερα έχει 8 MP αισθητήρα με διάφραγμα 1,7, autofocus και αυτός. Μπορεί να κάνει λήψη 1440p βίντεο στα 30fps και έχει και Auto HDR. Μιλάμε λοιπόν και για μια πάρα πολύ καλή selfie κάμερα. Το dual camera setup ξεχωρίζει και για το πολύ μικρό pixel size του, στα 1,4 και 1 μικρόμετρα αντίστοιχα για τους δύο φακούς και αισθητήρες αντίστοιχα. Μπορεί να κάνει λήψη 4K βίντεο στα 30 frames ανά δευτερόλεπτο και μπορεί να κάνει λήψη Full HD βίντεο στα 60fps, αλλά και slow motion βίντεο 720p στα 240fps. Πάμε να δούμε λίγο τις δυνατότητες της κάμερας. Βλέπετε εδώ κάποια φίλτρα που υπάρχουν. Πάμε στις ρυθμίσεις, μέγεθος βίντεο by default. Βλέπετε εδώ τις διάφορες δυνατότητες που δίνονται. Μέγεθος εικόνας, στα 12 MP είναι 4:3 το aspect ratio. Αν θέλετε 16:9 θα πέσετε στα 9 MP, μπορείτε φυσικά να αποκεκτικεύσετε και RAW αρχεία για περαιτέρω επεξεργασία. Επιλογή για το autofocus, επιλογή για το HDR, διαθέτει auto HDR. Εδώ είναι και οι ρυθμίσεις της εμπρόσθειας κάμερας. Βλέπετε και εδώ τις ρυθμίσεις για το βίντεο. Εδώ βλέπετε τα διάφορα ρυθμίσεις της συσκευής και υπάρχει και το Bixby Vision Pro Mode, το οποίο όλο και περισσότεροι χρήστες έχουν αρχίσει να χρησιμοποιούν. Slow motion, panorama, fast motion, δηλαδή λήψεις γρήγορων αντικειμένων ώστε να μπορείτε να τις πετύχετε πιο εύκολα, με ακρίβεια, και άλλες λειτουργίες που υπάρχουν εδώ, τις οποίες θα δούμε και πιο αναλυτικά. Εδώ γυρίσαμε στην selfie κάμερα, δεν θα τη δούμε τώρα. Δεν έχουμε στοιχεία στη συλλογή, θα ρίξουμε μια φωτογραφία ώστε να υπάρχει. Τώρα είμαστε σε panorama mode, οπότε δεν θέλουμε αυτό. Πάμε στο auto. Και φυσικά έχουμε και πολύ γρήγορο focus. Να δούμε πόσο κοντά μπορεί να κάνει focus. Αυτή τη στιγμή είναι εστιασμένο το χέρι μου και είναι σε απόσταση περίπου 5-10 εκατοστών από την κάμερα της συσκευής. Μπορείτε να προσθέσετε και κάποια stickers. Γενικότερα αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η ποιότητα της κάμερας, η ποιότητα των λήψεων της κάμερας σε αυτές τις συσκευές. Να και τα stickers που μπορείτε να προσθέσετε. Και εδώ είμαστε σε full screen mode για την κάμερα, το οποίο εκμεταλλεύεται όλα τα pixels της, όλο το πλάτο της και το μήκος της για να βγάλετε το βίντεο ή τη φωτογραφία που θέλετε. Τώρα κάνουμε εγγραφή βίντεο.
Αυτή είναι μια πρώτη άποψη της κάμερας και γενικότερα μια πρώτη άποψη του Note 8. Μια νέα συσκευή της Samsung, η νέα ναυαρχίδα της ορθότερα, η οποία παρουσιάστηκε πριν λίγες εβδομάδες και σήμερα, από σήμερα είναι διαθέσιμη στην ελληνική αγορά. Μείνετε συντονισμένοι, ελπίζουμε αυτό το μικρό βίντεο να σας άνοιξε λίγο την όρεξη για περισσότερα και αναμονή για το full review και το full βίντεο μας του Galaxy Note 8.